το έργο και η παράσταση ίδια δεν λειτουργεί καταγγελτικά. Αν θέλετε, λειτουργεί, υπάρχει μια κάθαρση, υπάρχει ένα ζήτημα συμφιλίωσης των παιδιών αυτών με το μέσα τους και των θεατών. Τελειώνει η παράσταση και πάρα πολλά άτομα από τους θεατές πηγαίνουν στα καμαρίνια και λένε συγγνώμη. Κανείς δεν αντέχει να του βάζεις ένα καθρέφτη και να του πεις αυτός είσαι. Πριν 14 χρόνια, όταν πέρασα εγώ στο Εθνικό, ήταν λίγο παράλογο το ότι εγώ δεν είχα γεννηθεί στην Ελλάδα, αλλά παρόλα αυτά ήξερα ελληνικά και πέρασα στο Εθνικό Θέατρο. Αθήνα, 25 Μαρτίου. Παρέλαση. Ο φίλος μου, ο Μαρεγκλέν, τώρα λέγεται Μάριος, προχωράει μπροστά κρατώντας τη μεγαλανόλευκη σημαία. Η Ελλάδα ήταν μια χώρα που έστελε μετανάστες. Τώρα, τα τελευταία 20 χρόνια, είναι μια χώρα που δέχεται μετανάστες. Γι' αυτό, αν θέλετε, η κοινωνία δεν είναι ακόμα τόσο έτοιμη να αποδεχτεί. Για παράδειγμα, το να πας στο δικαστήριο και ο πρόεδρος, ο εισαγγελέας, να είναι, ας πούμε, έγχρωμος ή να είναι Αλβανός. Στην επόμενη δεκαετία θα συμβεί. Αυτά τα παιδιά έχουν μια άλλη κινητήρια δύναμη, αυτό της επιβίωσης. Οπότε δεν είναι τυχαίο που τους βλέπετε και στα σχολεία να έχουν τις πρώτες θέσεις τους βαθμούς. Έχουμε κάθε 28 Οκτωβρίου, 25 Μαρτίου, έχουμε το θέμα ποιος θα σηκώσει τη σημαία. Έχει καταντήσει ανέκδοτο αυτό το πράγμα. Ενώ και τώρα μπορούμε να μιλήσουμε και να χαμογελάμε με αυτό το θέμα. Θυμηθείτε όμως ότι πριν 10 χρόνια αυτό ήταν φλέγον ζήτημα. Θυμάμαι τα τηλεοπτικά κανάλια σταματούσαν τη ροή για έκτακτο δελτίο ειδήσεων. Είμαστε η γενιά χωρίς αποχαιρετισμό. Είμαστε η γενιά χωρίς τύχη. Χωρίς πατρίδα. Είμαστε η γενιά χωρίς σύνορα. Αυτή τη στιγμή, για οποιονδήποτε άνθρωπο φεύγει από τα Βαλκάνια, υπάρχει το Greek Dream. Το οποίο ισοδυναμεί με αυτό που συνέβη στις αρχές του προηγούμενου αιώνα με το American Dream. Είμαστε ένα αιώνα πίσω. Δεν πειράζει, θα τρέξουμε, θα προλάβουμε, θα τα καταφέρουμε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα! Σας παρουσιάζω το ένα, το μοναδικό, το ανεπανάληπτο ειδικό δελτίο ταυτότητας ομογενούς. Για να το αποκτήσετε, δεν έχει σημασία που έχετε γεννηθεί στην Αλβανία, Αρμανία, Βουλγαρία, Πακιστάν, Ινδία, Πολωνία, Ρωσία, Ουκρανία, Γεωργία, Μολδαβία. Αρκεί να έχει γεννηθεί από ένα ή δύο γονείς ελληνικής καταγωγής.